Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Max και σήμερα θα παίξουμε το πρώτο μας παιχνίδι, το Happy Wheels. Είναι ένα demo, αλλά όμως φαίνεται ωραίο παιχνίδι. Let's play that shit. Happy Green Wheel. Right. Τι έγινε? Να πιάουμε τον μπαμπά. Και κόλλησε. Πάμε. What the? Τι στο? Όπα. No! Νόμιζα να με πάει να με λιώσει. Ο διάουλος. No. Oh shit! What the fuck are you doing here? Μενού! Restart level. Άλλη μια φορά να το παίξουμε. Πάει ο Σβερκός. Πού είναι τα χέρκα του? Έλα μπαμπά. Άντε γεια. Ωραία, πουπ. Είμαι τέλεια άχρηστος. Έλα μπαμπά. Αρκήν. Restart level. Άλλη μια φορά. Άλλη μια φορά. Oh shit the fuck up. Wow. Μα πώς πάει έτσι το ποδήλατο? Τόσες σούζες κάνει. Σαν ηλίθιος. Come on. Yeah. Πάμε. Όπα. Yay! Backflip! Πάρτε τα αρχίδια μου. Yeah! I'm lost! Ας παίξουμε Campbell Face. Με τον γέρο. Γεια μου! Η κουλάκι μου! Γεια μου! Έλα! Πού πάει ρε? Μάλλον έπρεπε να μπούμε σε τούτο το φορτιό. I don't know. Όχι. Κάτσε να πάρουμε άλλο χαρακτήρα. Πιάμε τούτον που βουλεύει κιόλας. Προχώρα. Έλα, που είναι η μπάλα? Come on ball. Yay! Έλα. Wee! Μαλάκα, κοίτα πως είναι. Έλα. Και λέ. Πάει. Σόφα μωρή σκρόφα. Σόφα κι άλλο. Και τα εντόστια όλα. Άλλη μια φορά να το παίξουμε. Cause this game is so funny. Come on. Έλα πάμε. Κρατή σουρά. Κρατή. Oh shit. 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 Τα φακά. Καλά εδώ άστο γάμισα τα. Ντου. Εδώ ήταν να νικήσω κιόλας. Τέλος πάντων, exit μενού. BMX Park 2. Let's do this shit. Όπα. Αυτό τώρα πώς έγινε?
Παμ παμ. Wee. Wee. Oh. Έντο. Λίγο fail έντο, εντάξει. Πού είναι το... Oh, shit. Άλλη μια φορά. Μου θυμίζει ένα φίλο μου όταν κάνουμε το αλογάκι αυτό. Ουι! Έλα τώρα, θα ήταν ωραίο. Exit. Let's go to menu. Open choose. Παχιά. Για να πιάουμε την παχιά. Τι έγινε ρε. Με τούτο. Ωπ, τι είναι αυτό. Oh, what the. No. Μπράβο. Το πόδι μου. Το είχα πάθει μια φορά. Πλάκα κάνω. Θα είχα πεθάνει πιστεύω άμα το είχα κάνει αυτό. Ανέβα. Κι άλλο. Πήγε από εδώ. Oh. Πάρ' τα αρχίδια μου. Πάμε άλλη μια φορά. Ουί. Ούσι. Oh. Ναι ρε μαλακά. Εγώ δεν θα είχα σπάσει το πόδι μου. Ούτε τα χέρια μου. Ούτε έτσι θα ήμουνα. Καλά δεν ξέρω άμα ήμουνα τώρα. Τέλος πάντων. Πρέπει πιάω το. Μαλακία level φαίνεται, άστο. Down of the brain level 1. Let's play. Wait, no! Όπα, όχι! Πώς και δεν πέθανε. Να μας κάνεις breakdance. Τσίκα. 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 Μου το χώνουνε. Μέσα. Όλων. Αχ, εντάξει. Okay, reach start level. Kaboom, yeah. Die, everything I say. Κοίτα μαλάκα πως είναι. Oh no. Μες την καλέ. Πάμε άλλη μια φορά. Κοϊά, μπουιά. Μπουιά. No. No, μπόμπα! Αυτή ήταν ωραία μπόμπα. Κάτσε τώρα θα το κάνουμε. Boom! Τώρα θα κάνουμε και 3 κολοτούμπες. 3, 2, 1, go! Three, two, one, go. Next one. A long star. You. Yeah. Do. Πιάω με τον παππού. What the? Wait. Τι είναι αυτό? Ούτε να χέσω πήγαν. What? Hey. Oh my legs. Τι είπε? Oh my legs. Top talk. Let's play. Yeah. Σιγά, ξέρω τι θα γίνει εδώ άμα πηδήξω. Oh no.
Ωρε σιπτάρ. Ναι. Άλλο ένα παιχνίδι, γιατί πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Τι είναι αυτό? Ουι! Oh shit! Κουνιέται ακόμη. Άλλη μια φορά. Φου! Αυτό έκατσε μέσα στον κόλλο. What the? Έλα, άλλη μια φορά. Λοιπόν, με Z αφήνει. Καλά. So, παιδιά, αυτό ήταν το Happy Wheels. Like και subscribe άμα σας άρεσε. Και bye.